Γεια σας, όμορφες ψυχές. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, όπου εξερευνούμε το ταξίδι της αυτοθεραπείας και της προσωπικής ανάπτυξης. Σήμερα θα εμβαθύνουμε σε ένα ισχυρό και συχνά παρεξηγημένο συναίσθημα, τον θυμό. Ο θυμός είναι κάτι που όλοι βιώνουμε. Είναι μια φυσιολογική ανθρώπινη αντίδραση σε καταστάσεις που μας προκαλούν, μας πληγώνουν ή μας κάνουν να νιώθουμε ανασφαλείς. Αλλά όταν ο θυμός ριζώνει μέσα μας, μπορεί να μοιάζει με μια καταιγίδα που μένεται, διαταράσσοντας την εσωτερική μας γαλήνη και επηρεάζοντας τις σχέσεις μας. Υπάρχει όμως ελπίδα, αγαπητοί μου. Σήμερα θα ανακαλύψουμε πώς η απαλή πρακτική του Reiki μπορεί να βοηθήσει να μεταμορφώσουμε και να θεραπεύσουμε αυτό το έντονο συναίσθημα, φέρνοντας ηρεμία και ισορροπία πίσω στη ζωή μας. Έχετε νιώσει ποτέ τον θυμό να σας κατακλείζει σαν μια καταιγίδα που πλησιάζει? Η ενέργεια τρίζει, η καρδιά σας χτυπάει γρήγορα και νιώθετε την ανάγκη να ξεσπάσετε. Ο θυμός, αγαπητοί μου, είναι μια δυνατή δύναμη και όπως κάθε καταιγίδα μπορεί να αφήσει πίσω του καταστροφή. Τι θα λέγατε όμως αν σας έλεγα ότι δεν χρειάζεται να είστε στο έλεος αυτής της καταιγίδας? Τι θα γινόταν αν υπήρχε ένας τρόπος να βρείτε το μάτι του κυκλώνα, ένα μέρος γαλήνης και ηρεμίας, ακόμα και μέσα στη μανία του θυμού? Αυτή, φίλοι μου, είναι η δύναμη του Reiki. Το Reiki είναι μια ιαπωνική τεχνική θεραπείας που λειτουργεί διοχετεύοντας ενέργεια στο σώμα μέσω του αγγίγματος. Είναι μια απαλή, μη επεμβατική πρακτική που προάγει τη βαθιά χαλάρωση και θεραπεία. Όταν προσκαλούμε το Reiki στη ζωή μας, προσκαλούμε ισορροπία, προσκαλούμε αρμονία, προσκαλούμε την ηρεμία μετά την καταιγίδα. Όπως ακριβώς το Reiki μπορεί να απαλύνει τον σωματικό πόνο, έτσι μπορεί να απαλύνει και τον συναισθηματικό πόνο, βοηθώντας μας να επεξεργαστούμε και να απελευθερώσουμε το θυμό που κρατάμε μέσα μας. Φανταστείτε το θυμό σαν μια πυρκαγιά που καταναλώνει τα πάντα στο πέρασμά της, καίει τις σκέψεις μας, καίει τις σχέσεις μας και αφήνει πίσω του ένα μονοπάτι από στάχτη και τύψεις. Μπορεί να νιώθουμε ότι είναι αδύνατο να σταματήσει, αδύνατο να ελεγχθεί. Αλλά όπως ακριβώς μια απαλή βροχή μπορεί να σβήσει μια μανιασμένη φωτιά, έτσι και το Reiki μπορεί να δροσίσει τις φλόγες του θυμού με το απαλό του άγγιγμα. Η στοργική ενέργεια του Reiki ρέει μέσα μας, φέρνοντας μια αίσθηση γαλήνης και ηρεμίας. Μας βοηθά να ηρεμήσουμε, να βρούμε ξανά το κέντρο μας. Με το Reiki μπορούμε να αρχίσουμε να βλέπουμε τη φωτιά για αυτό που είναι, να κατανοούμε τα καύσιμα που την τροφοδοτούν και με την κατανόηση έρχεται η δύναμη για θεραπεία. Ο θυμός μπορεί να μοιάζει με αλυσίδες που μας κρατούν δεμένους, εμποδίζοντάς μας να βιώσουμε τη χαρά και την ελευθερία που μας αξίζει. Μπορεί να μας κρατά παγιδευμένους στο παρελθόν, ξαναζώντας παλιούς πόνους και παράπονα. Αλλά το Reiki, αγαπητοί μου, είναι ένα κλειδί που ξεκλειδώνει αυτές τις αλυσίδες. Είναι ένας φάρος θεραπευτικού φωτός που φωτίζει το δρόμο μας προς τα εμπρός. Το Reiki μας βοηθά να καταλάβουμε ότι δεν είμαστε ο θυμός μας, μας επιτρέπει να αποστασιοποιηθούμε από τα αρνητικά συναισθήματα που μας δένουν, απελευθερώνοντάς μας να αγκαλιάσουμε τη συγχώρεση, τη συμπόνια και την αγάπη. Με το Reiki μπορούμε να βγούμε από τις σκιές του θυμού
και να μπούμε στο φως του αληθινού μας εαυτού. Σας ευχαριστώ που με ακολουθήσατε σήμερα σε αυτό το ταξίδι για να κατανοήσουμε και να θεραπεύσουμε τον θυμό με το Reiki. Να θυμάστε, κάθε συναίσθημα είναι μέρος της ανθρώπινης εμπειρίας μας. Είναι φυσιολογικό να νιώθουμε θυμό, αλλά δεν χρειάζεται να τον αφήνουμε να μας ελέγχει. Έχουμε τη δύναμη να μετατρέψουμε το θυμό μας σε κάτι θετικό, κάτι θεραπευτικό. Το Reiki είναι ένα ισχυρό εργαλείο που μπορεί να μας βοηθήσει σε αυτό το ταξίδι, καθοδηγώντας μας προς την εσωτερική γαλήνη και ηρεμία. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε ένα like, εγγραφείτε στο κανάλι μου και μοιραστείτε το με άλλους που μπορεί να υποφεληθούν από αυτή την θεραπευτική πρακτική. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε ήρεμοι